Ο πρώτος στόχος για μένα να με διαόρθωση είναι να φτάσουμε διαόρθωση εκεί που αξίζει. Γιατί όντως ο κόσμος της διαόρθωσης έχει γευτεί πολλές πίκρες αυτή την εβδομάδα. Είναι πολλά περήφανος, είναι πολλά περήφανος. Ξέρω το, είναι πολλά περήφανος. Το ξέρω. Και εμείς, σαν ο πρώτος στόχος του ποδοσφαιριστού, είναι να ξαναφέρουμε την περηφάνεια αυτή, ότι η διαόρθωση είναι η πιο μεγάλη ομάδα του νησιού. Γιατί η ανόρθωση για τους αμοχωστιανούς και για όλους όσους υποστηρίζουν την ομάδα είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Γιατί είναι το σπίτι τους, ειδικά ο Παπαδόπουλος είναι σαν το σπίτι τους. Εκεί μαζεύονται χωριανοί από τη Βαρόση, από παντού, για να δουν την ομάδα την οποία αγάπησαν εκείνον τον καιρό. Και πιστεύω ότι αν συνεχίσουν να είναι δίπλα μας, το οποίο είμαι σίγουρος ότι ο κόσμος θα μείνει δίπλα μας, θα καταφέρουμε και εμείς οι ποδοσφαιριστές να υλοποιήσουμε αυτό το όνειρο που έχουν και αυτοί. Και όλοι μαζί θα πανηγυρίσουν στο τέλος μεγάλες επιτυχίες στο μέλλον. Θέλεις τίτλους, γιατί από το 8 και εντεύθεσαν να σταμάτησε ο χρόνος από πλευράς κατάκτησης τίτλων τουλάχιστον. Έχουν περάσει 7 χρόνια ήδη. 7 χρόνια. Ούτε πρωτάθλημα ούτε κύπελλο. Ούτε πρωτάθλημα ούτε κύπελλο. Τίποτα. Από το 8 νομίζω. Ναι, 7-8 ήταν η τελευταία χρονιά και ακολούθησε το έμπος του Champions League. Ναι. Και σταμάτησε ο χρόνος εκεί. Λέω, σταμάτησε ο χρόνος σε ό,τι αφορά στη συλλογή τίτλων. Αυτό είναι ο στόχος των ποδοσφαιριστών, να παίρνουν τίτλους, να χαρίζουν όμορφες στιγμές στον κόσμο. Και προσωπικά ο στόχος μου είναι να κερδίσω όσο πιο πολλούς τίτλους μπορώ με την ανόρθωση. Σε ενοχλεί τώρα σε αυτή την καλή σου τη χρονιά που δεν πάει η ανόρθωση Ευρώπη, έτσι? Ναι, ο στόχος μας είναι διαφορετικό να παίζει στην Ευρώπη, έστω και στις προγραμματικούς γύρους. Και γιατί μέσω αυτών μπορείς να διακριθείς περισσότερο, ο κόσμος πιστεύει σε σένα περισσότερο, σε ακολουθά ο κόσμος ακόμα παραπάνω, γιατί εντάξει, ήρθαμε στην πέμπτη θέση, ο κόσμος είναι δίπλα μας, αλλά θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα αν καταφέρναμε να πάρουμε ένα εισιτήριο για την Ευρώπη. Δεν τα καταφέραμε όμως, πάνω σε λεπτομέρειες όπως είπα και πριν. Όμως βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι εκεί και χθες μετά το παιχνίδι με την ΑΕΚ, μετά που χάσαμε το παιχνίδι, μας υποδέχθηκαν πάρα πολλοί οπαδοί στο γήπεδο μας, που ήταν πολύ σημαντικό για όλους τους ποδοσφαιριστές, μας συγκίνησαν. Και αυτό μας κάνει να είμαστε δυνατοί. Έχετε περισσότερες ευθύνες, αλλά εντάξει, νομίζω έτσι αλλιώς όταν αγωνίζεται με φαλάντες ανόρθωσης, οι ευθύνες είναι ευθύνες. Ναι, σίγουρα. Μάλιστα.